Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και σήμερα ταξιδεύουμε εντός Ελλάδος στα αγαπημένα μας Δωδεκάνησα, ταξιδεύουμε στη Ρόδο. Ξεκινάμε τη βόλτα μας στη Ρόδο, το νησί των Ιππωτών και του Ηλιού, κάτω από την ακτή Σαχτούρη, δίπλα από το λιμάνι. Εδώ βρίσκονται και τα πανέμορφα δελφίνια της Ρόδου. Ξεκινάμε τη βόλτα μας από εδώ, παρότι ήρθαμε στη Ρόδο αεροπορικός. Και γενικά στη Ρόδο μπορείς να έρθεις με δύο τρόπους, είτε με αεροπλάνο είτε με πλοίο. Η Ρόδος είναι το τέταρτο μεγαλύτερο νησί της Ελλάδας μετά από Κρήτη, Εύβοια και Λέσβο και έχει έκταση 1401 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Η Ρόδος βρίσκεται στο νοτιοανατολικό Αιγαίο και είναι το μεγαλύτερο από όλα τα Δωδεκάνησα. Το σχήμα της μοιάζει με δάκρυ ή μάλλον καλύτερα με αιχμή του θώρατος, κάπως έτσι. Ενώ η πόλη της Ρόδου, η πρωτεύουσα, είναι εδώ πάνω, στη μύτη, στο βορειότερο κομμάτι του νησιού. Από εκεί έχουμε το επιβατικό και τουριστικό λιμάνι για τα κρουαζιερόπλια. Και εδώ είναι το μικρότερο λιμάνι που λέγεται Κολώνα. Από το λιμάνι Κολώνα φεύγουν καταμαράν με τα οποία μπορείς να εξερευνήσεις τα υπόλοιπα νησιά εδώ γύρω. Μπορείς να πας με βάση τη Ρόδο διάφορες ημερήσιες εκδρομές, όπως για παράδειγμα Σισίμη, τη Χάλκη ή το Καστελόριζο. Λίγο πιο κάτω, θα το δούμε μετά, είναι το παλιό λιμάνι της Ρόδου που είναι το πιο παραδοσιακό και γραφικό. Σε αυτό το Happy Traveler θα εξερευνήσουμε αρχικά την πόλη της Ρόδου, την πρωτεύουσα του νησιού, που είναι ο μεγαλύτερος οικισμός στο νησί και με περίπου 60.000 κατοίκους έχει περίπου το μισό πληθυσμό από ολόκληρο το νησί της Ρόδου. Η Ρόδος, επειδή έχει υπέροχες θάλασσες, πολύ καλό καιρό, πλούσια ιστορία και εξαιρετικές τουριστικές υποδομές, έχει αναδειχθεί τις τελευταίες δεκαετίες σε έναν από τους κορυφαίους τουριστικούς προορισμούς και σε εθνικό αλλά και σε παγκόσμιο επίπεδο. Εδώ στην παραλιακή έχει και πολλά πλωτά μαγαζιά, μπουκαΐκια που πουλάνε σφουγγάρια και κοχύλια. Είναι από τα πολύ κλασικά εδώ πέρα στη Ρόδο. Το χωρίς αμφιβολία νούμερο 1 τουριστικό αξιοθέατο στη Ρόδο είναι η μεσαιωνική της πόλη. Πρόκειται για μια ολόκληρη καστροπολιτεία που περιβάλλεται από τείχη συνολικού μήκους 5 χιλιόμετρων. Αν και αρχικά η πόλη της Ρόδου οχυρώθηκε με τείχη τον 7ο αιώνα και μετά τον 12ο έγιναν κάποιες αναβαθμίσεις, ήταν το 1309 που καταλήφθηκε από τους Ιππώτες και αυτοί έκτισαν τα μεγαλοπρεπή τείχη που στέκουν μέχρι και σήμερα. Αυτά τα εμβληματικά τείχη της Ρόδου κράτησαν μακριά τους Οθωμανούς το 1480 όταν ο Μωάμεθ ο Πορθητής πολιόρκησε και προσπάθησε να καταλάβει την πόλη. Συνολικά υπάρχουν 11 πύλες περιμετρικά που οδηγούν στο εσωτερικό της παλιάς πόλης της Ρόδου. Βασικά από αυτές τις 11 παλιές ιστορικές πύλες, μόνο οι 7 λειτουργούν και μπορείς να μπεις μέσα. Κάποιες έχουν κλείσει, αλλά επίσης έχουν ανοίξει κάποιες άλλες μικρότερες. Στο εσωτερικό της παλιάς πόλης της Ρόδου μπορείς να συναντήσεις απομεινάρια από πολλές διαφορετικές ιστορικές περιόδους του νησιού. Το μεγαλύτερο κομμάτι των εμβληματικών κτηρίων ναι μένει από την εποχή των Ιππωτών, από το Μεσαίωνα, αλλά υπάρχουν επίσης και Οθωμανικά μνημεία, αλλά υπάρχουν και πολύ προγενέστερα αρχαιοελληνικά ευρήματα 2.500 χρόνων και βάλε. Αυτός εδώ ήταν ο ναός της Αφροδίτης. Αυτή εδώ η πύλη λέγεται Πύλη Ελευθερίας και την άνοιξαν οι Ιταλοί το 1924. Ενώνει το παλιό λιμάνι το Μανδράκι με το λιμάνι Κολώνες και γενικότερα με το νέο λιμάνι της Ρόδου. Αυτά εδώ τα ηλεκτρικά οχηματάκια είναι του Δήμου. Υπάρχει και ασθενοφόρο αλλά και ταξί. Γεια σου Μανώλη, τι γίνεται με το οχηματάκι? Καλά, μια χαρά. Τι γίνεται τον κόσμο μέσα το... Βέβαια, αμαία ηλικιωμένους, μόνιμους κατοίκους εδώ της παλιάς πόλης, γιατί όπως ξέρετε η παλιά πόλη έχει 4.500 πληθυσμό και μόνο καλοκαίρι. Μόνιμους κατοίκους. Η μεσαιωνική πόλη της Ρόδου δεν είναι απλά ένα υπαίθριο μουσείο με ιστορία αιώνων, είναι μια ζωντανή πόλη στην οποία κατοικούν περίπου 5.000 άτομα. Φυσικά, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, οι επισκέπτες είναι πολύ περισσότεροι και γι' αυτό το λόγο, περπατώντας έτσι στην παλιά πόλη της Ρόδου, δύσκολα θα βρεις ντόπιους. Αυτός είναι ο διασημότερος δρόμος στη μεσαιωνική πόλη της Ρόδου. Είναι ο λεγόμενος δρόμος των Ιππωτών, που οδηγεί πάνω στο παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου. Ανεβαίνουμε το δρόμο των Ιππωτών και νιώθουμε λίγο σαν Ιππώτες. Βασικά περίπου σαν Ιππώτες, γιατί οι Ιππώτες είχαν άλογα και πανοπλίες.
Μια επίσκεψη στη Ρόδο δεν είναι ολοκληρωμένη αν δεν έρθετε στο παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου. Εντάξει, είναι σε εξαιρετική κατάσταση και όταν έρχεσαι εδώ πραγματικά νιώθεις ότι ο χρόνος έχει σταματήσει. Όταν θα έρθετε Ρόδο, προτείνουμε ανεπιφύλακτα να επισκεφθείτε το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου και να κάνετε ολόκληρη την ξενάγηση με κάποιον ξεναγό για να μάθετε όλη την ιστορία αυτού του πανέμορφου παλατιού. Και να που βγήκαμε στην εσωτερική αυλή του παλατιού. Υπέροχος και αυτός ο χώρος. Μέσα στο παλάτι υπάρχουν και εκθέσεις από άλλες ιστορικές περιόδους του νησιού. Για παράδειγμα, υπάρχει και βυζαντινή έκθεση, όπως επίσης και έκθεση για την αρχαία Ρόδο. Αυτή η πύλη στο πάνω άκρο του δρόμου των Ιππωτών είναι η λεγόμενη λότζια που ένωνε το παλάτι του Μεγάλου Μαγίστρου από εκεί με το ναό του Αγίου Ιωάννη. Εδώ σε αυτό το σημείο βρισκόταν ο ναός του Αγίου Ιωάννη των Ιππωτών. Και τώρα πάμε να περπατήσουμε πάνω στα τείχη της παλιάς πόλης της Ρόδου, στις επάλξεις. Βάζουμε και καπέλο γιατί βαράει ο ήλιος και φύγαμε. Από εδώ ήταν η εξωτερική πλευρά με τις επάλξεις που ήταν οχυρωμένη και από εδώ το μικρό τυχάκι στη μεριά της παλιάς πόλης. Η διαδρομή είναι one way, μονόδρομος και πρέπει να περπατήσεις περίπου 2 χιλιόμετρα για να κατέβεις από την άλλη μεριά. Στο ενδιάμεσο δεν έχει εξόδους. Από εδώ βλέπουμε και ένα κομμάτι της τάφρου που υπήρχε για να προστατεύει ακόμα καλύτερα την παλιά πόλη της Ρόδου. Τα μεσαιωνικά αυτά τείχη δεν είναι μόνο μεγάλα σε μήκος και σε ύψος, αλλά και σε πλάτος. Κοιτάξτε πόσο φαρδί είναι το τείχος. 12 μέτρα πλάτος έχει. Και αυτό γινόταν για να αντέχει τρελούς βομβαρδισμούς. Εκτός από τις πύλες, γύρω-γύρω στα τείχη υπάρχουν και πολλοί προμαχώνες. Για παράδειγμα, αυτός είναι ο προμαχώνας της Οβέρνης. Και αυτός ο προμαχώνας της Ισπανίας που βρίσκεται στην νοτιοδυτική άκρη της παλιάς πόλης. Κατεβήκαμε, είμαστε πάλι κάτω και το σημείο στο οποίο τελειώνει η διαδρομή των τειχών είναι η πύλη του Αγίου Ιωάννη. Η πύλη του Αγίου Ιωάννη πήρε το όνομά της από τον ιερό ναό του Ιωάννη του Πρόδρομου που βρίσκεται μέσα στην πύλη, ανάμεσα στις δύο εξωτερικές πύλες. Η πύλη του Αγίου Ιωάννη πρακτικά ήταν 3 διαφορετικές πύλες και 2 τάφροι. Τρελή οχύρωση. Σε όλη την πλευρά της πόλης που δεν βρεχόταν από θάλασσα υπήρχε τάφρος. Και εδώ σώζεται ακόμα η παλιά πόρτα. Κοιτάξτε πώς είναι. Ξύλινη μέσα, μεταλλική απ' έξω. Το πόσο γραφική είναι η παλιά πόλη της Ρόδου δεν λέγεται. Αυτά τα σοκάκια είναι το κάτι άλλο. Και το ωραίο είναι ότι τα περισσότερα παλιά κτίρια είναι πολύ όμορφα ανακαινισμένα. Πολλά από αυτά λειτουργούν και σαν μπουτίκ, ξενοδοχεία ή Airbnb. Αυτή είναι η πλατεία Ναυσικάς με τον ιερό ναό της Αγίας Τριάδας. Και κοιτάξτε εδώ πόσο όμορφες είναι αυτές οι βουκαμβίγες. Και να βγήκαμε κάτω στα πιο εμπορικά σοκάκια της παλιάς πόλης που είναι γεμάτα με μαγαζιά. Θα έρθουμε εδώ για βόλτα και αργότερα. Γεια σας κυρία Βάσο. Θα μας δείξεις την παλιά μας την πόλη, την όμορφη. Από εδώ είστε. Από Δώρο, Βίτισσα και Καστελεοριζιά. Α, τέλεια, πήγαμε Καστελεοριζιά. Πήγατε, Ναι, σας πάρα άρεσε. Ναι, ναι. Καλή συνέχεια, καλές δουλειές. Ευχαριστούμε. Αυτά είναι τα ερείπια του Ιερού Ναού της Παναγίας του Μπούργου, όπως λέγεται, του 14ου αιώνα. Από αυτή την εκκλησία έχει πάρει και το όνομα της η πύλη που βρίσκεται ακριβώς δίπλα. Η πύλη της Παναγίας. Από την πύλη της Παναγίας θα βγούμε έξω από την παλιά πόλη και θα επιστρέψουμε το απόγευμα. Πλατσουρίζει εδώ ο κόσμος στην παραλία και εμείς τώρα θα πάμε προς το Μανδράκι, το παλιό λιμάνι.
Πρώτα ήρθαμε από την έξω πλευρά του λιμανιού για να δούμε τους 3 ιστορικούς πανέμορφους ανεμόμυλους που βρίσκονται εδώ, καθώς και το κάστρο του Αγίου Νικολάου με τον εμβληματικό φάρο. Οι ανεμόμυλοι της Ρόδου βρίσκονται εδώ για πάνω από 600 χρόνια. Βασικά η πρώτη γραπτή αναφορά σε αυτούς έγινε κάπου το 1370 και από τότε υπήρχαν πολλές ακόμα αναφορές. Βέβαια, οι αναφορές λέγανε ότι δεν υπήρχαν μόνο 3 ανεμόμυλοι, αλλά πολύ περισσότεροι, καμιά 20. Και αρχικά δεν ήταν απλώς ανεμόμυλοι, αλλά πύργοι, οχυρωματικά έργα για να προστατεύει αυτή την πλευρά του λιμανιού. Πύργοι που είχαν όμως πανιά για να γυρνάνε μέσα το μήλο που άλθε το σιτάρι. Και οι ιστορικές αναφορές λένε ότι αυτοί οι ανεμόμυλοι εδώ πέρα δουλεύανε μέρα νύχτα. Και αυτό δείχνει το πόσο μεγάλη ήταν η εμπορική ανάπτυξη στο νησί εκείνη την εποχή. Και εννοείται αναφερόμαστε σε αυτούς τους 3 ανεμόμυλους και γενικά στους ανεμόμυλους που βρισκόντουσαν σε αυτή εδώ την περιοχή της Ρόδου, στο Μανδράκι, στο παλιό λιμάνι. Γενικά, σε ολόκληρο το νησί της Ρόδου υπήρχαν πολλοί ακόμα ανεμόμυλοι. Και φτάνοντας στην άκρη του ανατολικού μόλου του λιμανιού του Μαντρακίου, συναντάμε το εμβληματικό φρούριο του Αγίου Νικολάου. Είναι ένα πολυγωνικό φρούριο που χτίστηκε κάπου το 1465 κατά την εποχή της Ιπποτικής κυριαρχίας εδώ στη Ρόδα και το χτίσαν οι Ιππότες για να προστατεύει το λιμάνι της πόλης. Ονομάστηκε φρούριο του Αγίου Νικολάου επειδή σε αυτή τη θέση προϋπήρχε ένας παλιός βυζαντινός ναός του Αγίου Νικολάου. Το φρούριο υπέστη ζημιές κατά την πολιορκία του 1480 καθώς και σε ένα μεγάλο σεισμό που έγινε εδώ το 1481. Αργότερα όμως το φτιάξαν από την αρχή. Στα μέσα του 17ου αιώνα τοποθετήθηκε στη στέγη ένας φάρος, ο οποίος είναι σε λειτουργία μέχρι και σήμερα. Και φτάσαμε στη μία άκρη του λιμανιού, εδώ στην είσοδο του παλιού λιμανιού, όπου υπάρχουν οι κολόνες με το σύμβολο της Ρόδου, το ελάφι, το πλατόνι για την ακρίβεια, έτσι λέγεται αυτό το είδος ελαφιού που υπάρχει εδώ στη Ρόδο. Ωραία, πάμε τώρα και από την άλλη μεριά, εκεί πέρα που κάθεται ο κόσμος. Να είμαστε και στην άλλη μεριά. Και μιας και είμαστε εδώ, ας πούμε και 2 λόγια για τον κολοσσό της Ρόδου, που ήταν ένα από τα 7 θαύματα του αρχαίου κόσμου. Λοιπόν, ο κολοσσός της Ρόδου ήταν ένα τεράστιο μπρούτζινο άγαλμα που βρισκόταν, σύμφωνα με πολλούς ιστορικούς, σε αυτό εδώ το σημείο, στην είσοδο του λιμανιού της αρχαίας Ρόδου. Για να καταλάβετε πόσο μεγάλο ήταν αυτό το άγαλμα, ήταν περίπου όσο το άγαλμα της Ελευθερίας στη Νέα Υόρκη. Είχε ανοιχτά πόδια, το ένα πόδι ήταν από αυτή τη μεριά και το άλλο από την άλλη, και αν με πλοίο ερχόσουν να μπει στο λιμάνι, θα περνούσες από κάτω. Χτίστηκε το 284 π.Χ. από τον τότε βασιλιά της Λίνδου, το Χάρη, ο Χάρης της Λίνδου. Και είμαι από αυτούς που υποστηρίζω πως θα έπρεπε ξανά να φτιαχτεί κάποια στιγμή στο μέλλον ένας νέος κολοσσός σε αυτό εδώ ακριβώς σημείο. Θα ήταν τέλειο. Να ήταν τόσο μεγάλος που να φαίνεται απέναντι από την Τουρκία. Τι κάνετε? Καλά, φίλε μου, εσύ. Πώς πάει το ψάρεμα? Καλά. Πώς εσύ, σε βλέπουμε κάθε τόσο. Καλά είστε? Από εκείνη τη μεριά είναι η παραλία Έλλη με το χαρακτηριστικό άσπρο θολωτό κτίριο. Και εκεί στην άκρη αυτής της Χερσονήσου είναι ένα από τα πιο επικά κολυμβητήρια όλης της Ελλάδας. Πανέμορφο, δίπλα στο κύμα, γενικά η φωτογραφία από ψηλά είναι όλα τα λεφτά. Στη δυτική πλευρά του λιμανιού του Μαντρακίου βρίσκεται ο καθεδρικός ναός του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου. Ο ναός, όταν πρωτοχτίστηκε από τους Ιταλούς το 1924-25, ήταν καθολικός ναός, αλλά μετά την ενσωμάτωση των Δωδεκανήσων στην Ελλάδα το 1947 μετατράπηκε σε ορθόδοξο και αφιερώθηκε στον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου. Σήμερα είναι ο πιο σημαντικός ναός της πόλης της Ρόδου. Ο ναός πρωτοχτίστηκε το 1924-25, αλλά χτίστηκε κατά μίμηση, όπως ήταν ακριβώς ένας παλαιότερος ναός που βρισκόταν εδώ και καταστράφηκε. Να, γυρνάει ο κόσμος που είχε πάει ημερήσια εκδρομή. Από εδώ από το Μαντράκι φεύγουν και όλα τα σκάφη που κάνουν ημερήσιες εκδρομές και μίνι κρουαζιέρες στην περιοχή. Καλησπέρα σας, καλησπέρα σας. Τι γίνεται? Για πες μου ποια είναι τα πιο hot spot που πηγαίνουν οι επισκέπτες. Τα πιο hot spot λοιπόν είναι Καλιθέα, Άντωνη Κουίν και Τραγανού. Δεν υπάρχουν αυτά τα μέρη. Τα νερά είναι, όπως τα λέμε εδώ τώρα στον κόσμο που περνάει, σαν liquid emerald. Κανονικά μπαίνεις μέσα, δεν φαίνεται, τους δίνουμε GoPro κάμερες, τους δίνουμε swimming και snorkel τέτοια. Είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία, προτείνω ανεπιφύλακτα να τη ζήσετε. Τέλεια, να είσαι καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλή συνέχεια. Εντάξει, έχουμε κάνει πολλά ταξίδια σε όλο τον κόσμο
Θεωρούμε ότι η Ρόδος, ό,τι έχει να κάνει με παροχές για επισκέπτες, έτσι, ημερήσιες εκδρομές, εμπειρίες, γαστρονομικά τουρ με βάρκες κτλ., είναι κατηγορία η Ρόδος από μόνη της. Το μισό υποβρύχιο μπαίνει μέσα στο νερό και το άλλο μισό είναι πάνω από το νερό. Και πηγαίνετε εδώ έξω ή πουθενά συγκεκριμένα? Είναι βόλτα στο Μανδράκι εδώ πέρα. Είναι βόλτα στην πόλη και έχουμε και diving show. Έχουμε δει ο οποίος βουτάει μέσα και παίζει με τα ψάρια. Και ταυτόχρονα βλέπετε και πάρα πολλά ψάρια. Τέλεια. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Γεια σου Μιχάλη, πώς πάει? Ωραία, όλα καλά. Έχουμε το μεγάλο το καΐκι, Ναι, εδώ πέρα. Παραδοσιακό. Παραδοσιακό, ναι. Πού πηγαίνετε εσείς σήμερα? Λίνδο. Πόση ώρα είναι από εδώ Λίνδος? 2 ώρες. 2 ώρες και βλέπετε και την ακτή την ωραία. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Όποτε θέλεις, έλα μαζί μας. Άντε, γεια, καλή συνέχεια. Γεια σου, χάρηκα. Αυτό εδώ το πολύ ιδιαίτερο κτίριο που βρίσκεται στη δυτική πλευρά του Μανδρακίου είναι η Νέα Αγορά και χτίστηκε κάπου το 1924 κατά την εποχή της Ιταλικής κυριαρχίας εδώ στη Ρόδο. Κάποτε αυτή η αγορά ήταν η εμπορική καρδιά της πόλης. Σήμερα έχει κυρίως φαγάδικα και διάφορα τουριστικά μαγαζιά. Η Νέα Αγορά ουσιαστικά είναι ένας πενταγωνικός διάδρομος γύρω-γύρω και στη μέση υπάρχει μια αυλή, υπέροχη αυλή, που έχει και ένα κιόσκι από αυτά που κάποτε κάναν κονσέρτα κλασικής μουσικής. Βασικά αυτή εδώ ήταν η παλιά ψαραγορά της Ρόδου. Εδώ αυτή ήταν η πάγκη που βάζαν οι διάφοροι ψαράδες και οι έμποροι τα ψάρια τους και ερχόταν ο κόσμος και αγόραζε. Και είχε και άνοιγμα για να μπαίνουν οι πολιτές. Να είμαστε εδώ, ελάτε τα καλά ψάρια! Ναι, αυτό. Περπατώντας εδώ στο δρόμο του Μανδρακίου, συναντάμε και άλλα ιστορικά κτίρια της πόλης, όπως το κτίριο της Τράπεζας της Ελλάδος ή και το δικαστικό μέγαρο της Ρόδου. Όλα αυτά τα κτίρια χτίστηκαν αρχές του 20ου αιώνα από τους Ιταλούς. Και επίσης εδώ λίγο πιο κάτω στην ευθεία είναι το Δημαρχείο της Ρόδου. Επίσης στεγάζεται σε ένα ιστορικό κτίριο της πόλης. Πριν συνεχίσουμε να φάμε κάτι. Ένα τσάμπιον υπερλιχουδιαστό κρουασάν με αφρά της φωλιάτα και γέμιση πραλίνας φουντουκιού. Ωραία, τρώμε τώρα και συνεχίζουμε ακόμα πιο πάνω, ακόμα πιο βόρεια. Μεταφερθήκαμε στο βορειότερο σημείο της πόλης της Ρόδου αλλά και ολόκληρου του νησιού. Αυτό είναι το ενιδρίο της Ρόδου. Ένα art deco κτίριο που χτίστηκε δεκαετία του 30, για την ακρίβεια 1934 με 1935. Ήταν η εποχή της Ιταλικής κυριαρχίας εδώ στα Δωδεκάνησα και άνοιξε το 1937. Δεν είναι ένα απλό τουριστικό ενιδρίο. Τη διαχείριση την έχει το Εθνικό Κέντρο Θαλάσσιων Ερευνών και είναι και υδροβιολογικός σταθμός και ενιδρίο και μουσείο. Και από τις δύο πλευρές, και ανατολικά και δυτικά, υπάρχουν μεγάλες παραλίες που ξεκινάνε από εδώ και αγκαλιάζουν περιμετρικά όλη τη Χερσόνησο στην οποία βρίσκεται η πόλη της Ρόδου. Εδώ οι παραλίες έχουν διάφορα ονόματα. Για παράδειγμα, εδώ από αυτή τη μεριά την ανατολική, σε αυτό εδώ το σημείο στο άκρο, λέγεται η παραλία του Ανέμου, επειδή φυσάει πολύ και συνήθως εδώ κάνουν διάφορα σπορ, όπως kitesurf ή αλεξίπτωτο, ανάλογα με την ένταση του αέρα. Και από την άλλη μεριά η παραλία λέγεται Sunset Beach, η παραλία του ηλιοβασιλέματος, επειδή είναι από τα δυτικά και από εκεί βλέπεις τέλειο ηλιοβασίλεμα. Λίγο πιο κάτω ξεκινάει το κομμάτι της παραλίας, που είναι μία από τις πιο γνωστές παραλίες όλης της Ρόδου, παραλία Έλλη. Βασικά είναι η παραλία που ενώνει αυτή εδώ την περιοχή του ενιδρίου με το παλιό λιμάνι της Ρόδου. Εκεί πίσω μας η μύτη είναι το βορειότερο σημείο της Ρόδου. Είναι το σημείο που ενώνεται η ανατολική με τη δυτική ακτή. Έχει αυτή την πολύ χαρακτηριστική έτσι παραλία γλώσσα με τα καταγάλανα νερά γύρω γύρω. Και απέναντι Τουρκία στα περίπου 15 με 20 χιλιόμετρα. Οι παραλίες εδώ έχουν είτε βότσαλο είτε σκουρόχρωμη άμμο. Εδώ στην παραλία Έλλη βρίσκεται και ο διάσημος βατήρας της Ρόδου, που ανεβαίνει ο κόσμος και κάνει βουτιές. Και αυτό ήταν από την εποχή των Ιταλών και είχε μπει εκεί πέρα για να κάνουν προπόνηση σε καταδύσεις. Αλλά έχει μείνει μέχρι και σήμερα και εννοείται ο κόσμος, κυρίως τα παιδιά, πηγαίνουν, ανεβαίνουν και κάνουν τις βουτιές της ζωής τους. Πάμε στο βατήρα!
Αυτή η εξέδρα ο βατήρας έχει ουσιαστικά 3 βατήρες, 3 διαφορετικά ύψη. Ο πρώτος, ο δεύτερος και ο τρίτος. Εντάξει, τρελή φάση. Εντάξει, αυτό ήταν ευκολάκι ο πρώτος. Πάμε στον δεύτερο. Αυτός ήταν ο δεύτερος. Ρώτησα και κατά μέσο όρο, ας πούμε, βάλω κάτω 35 βουτιές τη μέρα κάνει. Φανταστείτε, όλο το καλοκαίρι 35 βουτιές τη μέρα. Γι' αυτό είναι γενικά τόσο καλές βουτιές. Κάνουν κολοτούμπες, κάνουν κόλπα, τα πάντα κάνουν. Είναι ο λόγος που οι ροδίτες έχουν έτσι μια καλύτερη άνεση με τη θάλασσα και τις βουτιές. Κάναμε και το τρίτο. Εφόσον στο ταξίδι αυτό ήρθαμε αεροπορικός, χρειαζόμαστε όχημα για να εξερευνήσουμε τη Ρόδο. Ήρθαμε να νοικιάσουμε. Επιλέγουμε Hertz επειδή πρώτον έχει πανελλήνιο δίκτυο καταστημάτων, λίγο πολύ έχει κατάστημα παντού. Δεύτερον, επειδή έχει μεγάλο στόλο αυτοκινήτων και τα αυτοκίνητα αυτά είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Και τρίτο και πολύ σημαντικό για όσους ταξιδεύουν πολύ, έχει αποκλειστική συνεργασία με το Miles & Bonus Aegean για μοναδικά προνόμια και αποπληρωμή με εξαργύρωση μιλίων. Πάμε να πάρουμε το κλειδί μας. Γεια σας. Ορίστε το κλειδί σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά να περάσετε. Να είστε καλά. Για χαρά. Φύγαμε. Είμαστε στη βορειοανατολική ακτή του νησιού, περίπου 5 χιλιόμετρα από την πόλη της Ρόδου. Εδώ τεράστια παραλία με ξαπλώστρες, ομπρέλες, beach bar κλπ. Και εδώ από πίσω έχει πολλά μεγάλα ξενοδοχεία. Σε ένα από αυτά μένουμε κι εμείς. Πάμε να τακτοποιηθούμε. Αυτό θα είναι το ξενοδοχείο μας, λέγεται Atrium Platinum και είναι ένα από τα καλύτερα 5-άστερα ξενοδοχεία στη Ρόδο. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλή διαμονή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αυτό θα είναι το δωμάτιό μας. Βασικά είναι δίχωρο. Ένα δωμάτιο αυτό και αυτό. Αυτό είναι το βασικό δωμάτιο που έχει και το μπαλκόνι. Είναι τεράστιο βασικά, ολόκληρο διαμέρισμα. Το καλύτερο όμως είναι έξω. Έχουμε μια δικιά μας πριβέ πισίνα στο μπαλκόνι. Κοιτάξτε εδώ. Βασικά τη δύση από την ιδιωτική μας πισίνα θα τη δούμε κάποια άλλη μέρα, έτσι κι αλλιώς θα μείνουμε αρκετές μέρες εδώ. Πάμε τώρα βόλτα στην παλιά πόλη της Ρόδου. Και αφού φρεσκαριστήκαμε, πάμε από γευματινή βόλτα στην παλιά πόλη.
εστιατόρια της Ελλάδος. Θα έρθουμε να δοκιμάσουμε. Γεια σας. Καλησπέρα. Εδώ στην Παλιά Πόλη έχει και πολλά κτίρια αλλά και πολλά παλιά μαγαζιά. Για παράδειγμα, αυτό εδώ το Χρυσοχοείο είναι 150 χρόνων μαγαζί από το 1874. Όλα αυτά τα πανέμορφα μεσαιωνικά κτίρια που υπάρχουν στην Παλιά Πόλη της Ρόδου φτιάχτηκαν το 14ο, 15ο και αρχές 16ου αιώνα. Όμως τα ονόματα τα περισσότερα που έχουν οι δρόμοι είναι από πολύ παλαιότερα. Θα καταλάβετε τι εννοώ. Εδώ είμαστε στην πλατεία Ιπποκράτους. Αυτός εκεί ο δρόμος είναι η Αριστοτέλους, αυτός εδώ κεντρικός εμπορικός είναι η Σοκράτους και ξέρω θα πείτε ότι μάλλον η τρίτη είναι η Πλάτωνος, αλλά όχι, είναι η Ερμού. Χαίρετε. Γεια σου φιλαράκι μου. Τι κάνετε? Όλα καλά, όλα καλά. Χαιρόμαστε που σε βλέπουμε εδώ στη Ρόδο μας. Χαιρετισμούς. Όχι, είμαι Σαλονικιά σαν και σένα, κατάλαβες. Αλλά ξεναγούμε, είναι Γερμανοί εδώ οι πελάτες μας και τους δείχνουμε τις ομορφιές της Ελλάδος και λέμε εδώ την ιστορία και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα και που μας δείχνετε και μας αγαπάτε και σας αγαπάτε. Σε αυτή τη γωνία, σε αυτό το μαγαζί, έχει και τους διάσημους παπαγάλους της Ρόδου. Αυτό που θυμόμασταν από την άλλη φορά ήταν οι παπαγάλοι εδώ πέρα. Λέμε εδώ πέρα είχε κάτι παπαγάλους. Και να την παπαγάλοι. Πόσους λένε τους παπαγάλους? Το λένε Μέση. Ο Μέση. Και ο Ρονάλτο. Α, είναι ποδοσφαιριστές. Πόσο καιρό τους έχετε? Θυμόμαστε πριν από χρόνια. 22. Σοβαρά. 22. Το όνομά σου? Φάνης. Γεια σου Φάνη. Τι κάνετε? Καλώς ορίσατε στη Ρόδο. Καλά, δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτό ποιος είναι? Αυτός είναι ο Γιώργος. Ο Γιώργος. Ναι. Α, τέλεια. Μας πρότεινα να πάμε πάνω για να δούμε τη θέα. Πάμε. Εντάξει, τέλεια θέα έχει από το πάνω. Κάτσαμε τελικά εδώ πέρα στο μαγαζί με τους παπαγάλους για να φάμε. Αν και πάνω έχει την τέλεια ταράτσα, εμείς κάτσαμε κάτω για να χαζεύουμε τους παπαγάλους. Μια τέλεια χωριάτικη σαλάτα με καπαρόφυλλα και κάπαρι και original Greek tzatziki. Πήραμε μία από αυτές τις επικές τεράστιες ποικιλίες με κρεατικά που τρώνε εδώ πέρα οι τουρίστες και θέλουν να έρχονται στην Ελλάδα ξανά και ξανά. Το κεφτεδάκι τα σπάει. Να το και το παϊδάκι ζουμερό και λαχταριστό. Ακριβώς. Πολύ, τέλεια ήτανε. Καλά, εσείς ως πάτε? Γεια σας. Γεια σου Ευτυχή, ευχαριστούμε, γεια. Εγώ να χαιρετήσω θέλω, καλή νύχτα, σ' αγαπώ όλους. Καλή νύχτα. Έπεσε ο ήλιος, νύχτωσε, άναψαν τα φωτάκια και συνεχίζουμε τη βόλτα μας στην ακόμα πιο γραφική τη νύχτα Παλιά Πόλη της Ρόδου. Και μετά το φαγητό επιβάλλεται να χτυπήσουμε και παγωτό. Έχει εδώ τέλειο παγωτό. Γεια σου. Τι γίνεται? Καλά, καλά, εσύ. Ποια είναι η σπεσιαλιτέ? Φιστίκι και κίντερ μπουάνο. Ωραία, αυτό θα πάρουμε. Έχει και ουρά εδώ πέρα, έχει και ουρά. Πήρα φιστίκι και αλατισμένη καραμέλα. Υπερ αγαπημένες γεύσεις, για να δούμε. Εντάξει, άπαικτο παγωτό. Γεια σου, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ. Θέλουμε να σε βλέπουμε. Να είσαι καλά, γεια σας. Γεια σου Ηρακλή, από πότε είναι το μαγαζί? Από το 14ο αιώνα. Φοβερό κόσμημα είναι. Ναι, ναι. Πανέμορφο. Σαν μουσείο είναι. Ναι.
Και βγήκαμε στον δρόμο των Ιππωτών. Εδώ δεν έχει μαγαζιά και είναι πολύ ήσυχα και ατμοσφαιρικά, ειδικά με αυτά τα φώτα, είναι το κάτι άλλο. Εδώ πέρα έχεις την αίσθηση, θα σου πεταχτεί κανένας υπότης με κανένα άλογο, καμιά πριγκίπισσα από τα παράθυρα. Πολύ ωραία. Καλώς ορίσατε. Το όνομά σας? Φώτης Μαχραμάς. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σου Καλλιόπη. Τι έχετε, ούζο καφέ? Ούζο με καφέ, ναι. Να είσαι καλά. Στέλνει, γεια σου. Γεια σου. Αυτό ήταν, φεύγουμε. Καληνύχτα. Ήρθε η Άνοιξη, έρχεται το καλοκαίρι και εμείς ήρθαμε σε ένα κατάστημα Αλουέτ για να ψωνίσουμε τα ρούχα για τις μικρές μας. Η Αλουέτ, με πολυετή εμπειρία στο χώρο του ρούχου, πάντα προτείνει ποιοτικά και όμορφα ρούχα για τους μικρούς πρωταγωνιστές της ζωής μας. Όλα αυτά είναι από τη νέα κολεξιόν Άνοιξη-Καλοκαίρι. Με τόσα διάσημα brands όπως ο Paul Frank, Peanuts, Santoro, Hello Kitty και τη νέα προσθήκη της Greenwich Polo Club που διατίθεται αποκλειστικά από την Αλουέτ, δεν ξέρεις τι να διαλέξεις. Η Αλουέτ συντροφεύει τους μικρούς πρωταγωνιστές της ζωής μας σε όλες τις πτυχές της καθημερινότητάς τους, στο σχολείο, στη βόλτα, στην άθληση, σε γιορτές και στο παιχνίδι. Τι ωραία ανοιξιάτικα χρώματα. Ναι, τέλεια είναι. Πετσέτα τσάντα. Έχεις την τσάντα και βγαίνει πετσέτα. Τα υπέροχα ρούχα, παπούτσια και παιχνίδια της Αλουέτ μπορείτε να τα βρείτε σε ένα από τα 40 καταστήματα της εταιρείας σε όλη την Ελλάδα ή και στο ανανεωμένο e-shop alouet.gr. Από τη δυτική πλευρά του νησιού, περίπου 5 με 10 λεπτά από την πόλη της Ρόδου προς τα νότια, δηλαδή προς το αεροδρόμιο, στρίψαμε πάνω προς το βουνό. Μόλις περάσαμε μέσα από την Ιαλισσό, είδαμε την κεντρική πλατεία, την εκκλησία, την κοίμηση της Θεοτόκου, αλλά και το γήπεδο του Ιαλισσού και ανεβαίνουμε τώρα πάνω προς το βουνό. Πάμε στην Ιερά Μονή Φιλερίμου, πάνω στην κορυφή για να δούμε και τη θέα. Ανεβήκαμε στο βουνό πάνω από την Ιαλισσό, στο βουνό Φιλέριμος. Εδώ υπάρχει ένα μοναστήρι, η Ιερά Μονή Φιλέριμου. Υπάρχει ένας τεράστιος σταυρός που φαίνεται και από κάτω και επίσης υπάρχει και η αρχαία Ακρόπολη της Ιαλισσού. Α, ναι, έχει και πάρα πολλά παγόνια. Εδώ σε αυτό το λόφο βρισκόταν η Ακρόπολη της αρχαίας πόλης της Ιαλισσού, μία από τις 3 πιο γνωστές αρχαίες ελληνικές πόλεις της Ρόδου. Οι άλλες 2 ήταν η Ρόδος και η Λίνδος. Στον ίδιο αυτό χώρο που ήταν η αρχαία Ακρόπολη, αργότερα έγινε βυζαντινό φρούριο και αργότερα έγινε φρούριο των Ιππωτών. Πρώτος βυζαντινός ναός εδώ χτίστηκε 5ο με 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Χρησιμοποιήθηκαν για να χτιστεί κομμάτια από τα ερείπια της αρχαιελληνικής πόλης και στο πρώτο μισό του 14ου αιώνα στο ίδιο σημείο χτίστηκε ο Ιππωτικός ναός της Παναγίας Φιλερίμου. Ακριβώς εδώ μπροστά, αυτά εδώ τα ερείπια ανήκουν σε έναν αρχαιοελληνικό ναό της Αθηνάς της Πολιάδος του 3ου με 2ο αιώνα π.Χ. Στο ψηλότερο σημείο του λόφου που βρίσκεται το μοναστήρι, εκτός από τον αρχαίο ναό της Αθηνάς, υπήρχε και ένας άλλος αρχαιοελληνικός ναός αφιερωμένος στο Δία. Κομμάτια από τους αρχαιοελληνικούς ναούς αρχικά χρησιμοποιήθηκαν για να χτιστεί ένας παλαιοχριστιανικός ναός σε αυτό το σημείο, το 5ο με 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Αυτή εδώ ήταν η βάση του ναού της Αθηνάς. Και εδώ πιο μπροστά από κάτω ήταν ο ναός του Δία. Και από
τη μεριά, στη βόρεια άκρη του λόφου, έχουμε το βυζαντινό φρούριο του 13ου αιώνα. Η αρχαία Ακρόπολη της Ιαλισσού ήταν σε όλο το λόφο. Εν τω μεταξύ, η θέα από εδώ πάνω είναι μαγεία. Βλέπεις πρακτικά γύρω-γύρω όλο το βόρειο τμήμα της Ρόδου. Στα δυτικά του αρχαίου ναού υπάρχει ένα άλλο μικρό μονόχωρο εκκλησάκι αφιερωμένο στον Άη Γιώργη του Χωστού. Είναι του 15ου αιώνα και μέσα έχει αγιογραφίες. Ένας, δύο, τρεις προσπαθούν να εντυπωσιάσουν αυτήν και εκείνη. Βασικά έχει αρκετές θηλυκές εδώ. Νομίζω ότι όλοι θα βρουν εταίροι. Μας είπαν ότι πριν από περίπου 15 χρόνια κάποιος άφησε 2 παγόνια εδώ πέρα, ένα αρσενικό και ένα θηλυκό, και τώρα έχουν γίνει κάπου 200 με 250. Στις αρχές του 20ου αιώνα οι Ιταλοί ανακαινήσαν το μοναστήρι, πρακτικά ένωσαν τα 2 μικρά εκκλησάκια και φτιάξαν το μοναστήρι έτσι όπως το βλέπουμε σήμερα, και επίσης φτιάξαν και αυτόν εδώ το δρόμο, τον δρόμο του Γολγοθά που πηγαίνει προς το Σταυρό. Εδώ τώρα σε αυτό το δρόμο που φτιάξαν οι Ιταλοί υπάρχουν και εικονοστάσια με εικόνες. Αλλά τώρα οι εικόνες αυτές έχουν βγει για συντήρηση. Ο δρόμος αυτός λεγόταν Γολγοθάς επειδή οι εικόνες αυτές που βάλαν οι Ιταλοί απεικόνιζαν τα πάθη του Χριστού. Ουσιαστικά έχεις αυτή τη διαδρομή, περπατάς, βλέπεις τα πάθη του Χριστού και καταλήγεις στο Σταυρό. Οι απεικονίσεις που κανονικά έχει εδώ με τα πάθη του Χριστού είναι χαλκογραφίες. Έχει και αρρύθμιση, είναι 15 εικόνες, 15 τα πάθη του Χριστού. Οπ, έχει και αγριοκάτσικα εδώ. Αγριοκάτσικα, παγόνια, μέσα στη φύση είμαστε. Φτάσαμε στο Σταυρό και από εδώ η θέα είναι απίστευτη. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ κοιτάμε προς τα νότια, νοτιοδυτικά για την ακρίβεια, και από εδώ βλέπουμε από τη μία το πολιτικό αεροδρόμιο και από την άλλη το στρατιωτικό αεροδρόμιο της Ρόδου. Ο γιγάντιος αυτός σταυρός έχει ύψος 18 μέτρα και το βράδυ φωτίζεται. Πριν φύγουμε από εδώ, να φάμε και κάτι, να φάμε μπισκότα. Και τι μπισκότα? Μπισκότα ρυζιού, ριζομπισκότα. Είναι μπισκότα με τραγανό ρύζι. Πολύ τραγανά και πεντανόστιμα. Τέλεια είναι. Ό,τι πιο πρωτότυπο σε μπισκότο έχω φάει τον τελευταίο καιρό. Ωραίο μέρος, αν είσαι στη Ρόδο να περάσεις από εδώ, έχει και τέλεια θέα και μεγάλη ιστορία. Μπαίνουμε τώρα στο αυτοκίνητο και συνεχίζουμε. Εδώ σε αυτό το σημείο ήταν η αρχαιοελληνική πόλη της Ρόδου και εκτός από το κεντρικό ναό υπήρχε αρχαίο θέατρο και άλλα πολλά κτίρια, ερείπια των οποίων μπορεί ο επισκέπτης να δει αν έρθει σε αυτό το χώρο. Ο λόφος αυτός στον οποίο βρίσκεται η αρχαία Ακρόπολη λέγεται λόφος του Αγίου Στεφάνου ή Μόντε Σμιθ. Και ο κεντρικός ναός, στο ψηλότερο σημείο, ήταν αφιερωμένος συγκεκριμένα στον Πυθίο Απόλλωνα και λέγεται πως δίπλα υπήρχε και ναός αφιερωμένος στη θεά Άρτεμη. Υπήρχε επίσης οδείο, μικρό θέατρο, βιβλιοθήκη, στάδιο και γυμνάσιο. Είμαστε στο δρόμο ανάμεσα σε Ρόδο και παραλία Ιξιάς. Από εδώ πηγαίνει προς αεροδρόμιο και σταματήσαμε να δούμε το σπήλαιο του ταξιάρχη του Πανορμίτη. Αυτή εδώ είναι η είσοδος της σπηλιάς και απ' έξω, εκτός από κάποιες εικόνες και αυτό το πανέμορφο ψηφιδωτό του Αρχάγγελου Μιχαήλ, έχει και τα σπαθιά του. Μια σπηλιά γεμάτη εικόνες. Πανέμορφο μέρος.
Εδώ κάτω από το σπήλαιο και παράλληλα με το δρόμο υπάρχει ένα παραθαλάσσιο μονοπάτι που πηγαίνει από τη μία παραλία στην άλλη. Εδώ, αυτή εδώ η περιοχή έχει όλο βράχια και κάποιες μικρές παραλίτσες που είναι υπέροχες για να έρθεις να κάνεις μπάνιο. Αλλά ακόμα πιο ωραίο είναι το μέρος για να έρθεις για βόλτα τέτοια ώρα το απόγευμα που δει ο ήλιος. Πανέμορφη διαδρομή, πανέμορφη τοποθεσία. Και κάπου εδώ το πρώτο μέρος του ταξιδιού μας στη Ρόδο ολοκληρώνεται. Στο επόμενο Happy Traveler θα φύγουμε εκτός πόλης Ρόδου για να εξερευνήσουμε πολλές από τις ομορφιές του 4ου μεγαλύτερου νησιού της Ελλάδας. Μέχρι τότε να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!